στην ευρύτερη περιοχή ευθύνης του παραρτήματος Κερκίνης της Μονάδας Διαχείρισης Προστατευόμενων Περιοχών Κεντρικής Μακεδονίας του ΟΦΙΠΕΚΑ, ο επισκέπτης, εκτός από τη σπάνια χλωρίδα και πανίδα, μπορεί να βιώσει την ιστορία στα οχυρά Ρούπελ και Ιστίμπεϊ. Να απολαύσει τις ιαματικές πηγές Αγκίστρου και Σιδηρόκαστρου. Να επισκεφθεί ορεινά χωριά όπως τα Πλατανάκια, Άνω Πορόια και Ακριτοχώρη, αλλά και τα χωριά του Παγκαίου, του Μενικίου και Λαηλιά. Να ακολουθήσει τα χνάρια της Ορθοδοξίας στα μοναστήρια Τιμίου Προδρόμου και Αγίου Γεωργίου Τρίμορφου, αλλά και το Ιερό Ησυχαστήριο Τιμίου Προδρόμου στο Ακριτοχώρη. Στα οχυρά Ρούπελ και Ιστίμπεϊ γράφτηκαν μερικές από τις πιο ένδοξες σελίδες της νεότερης ιστορίας μας. Το Ρούπελ αποτελεί το μεγαλύτερο από τα 21 οχυρά της γραμμής Μεταξά. Με μήκος 4.251 μέτρα και δεδαλώδεις υπόγειες στοές, αποτέλεσε την πρώτη γραμμή άμυνας ενάντια της ναζιστικής Γερμανίας κατά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Σήμερα λειτουργεί ως επισκέψιμο ιστορικό μνημείο και μουσείο με οπτικοακουστική αναπαράσταση της μάχης. Το Ιστίμπεϊ βρίσκεται στο όρος Κερκίνη σε υψόμετρο 1.339 μέτρα. Αποτελείται από ένα συγκρότημα υπόγειων στοών που καταλήγουν σε πολυβολία και παρατηρητήρια. Κατελήφθη από τους Ναζί με τη χρήση αερίων που έριξαν στις στοές του. Η θέα τόσο προς το όρος Κερκίνη όσο και τη βουλγαρική ενδοχώρα είναι εντυπωσιακή. Μέρος του οχυρού λειτουργεί σήμερα ως επισκέψιμο μουσείο. Το βυζαντινό λούτρο Αγκίστρου θεωρείται το παλιότερο της χώρας. Χρονολογείται από το 950 μετά Χριστόν, ενώ δέχτηκε σημαντικές αρχιτεκτονικές επιρροές από τους Οθωμανούς. Ακόμα και σήμερα προσφέρει μια μυστηριακή ατμόσφαιρα αναλύωτη στο διάβα των αιώνων. Οι πυκνοί υδρατμοί, σε συνδυασμό με το αμυδρό φως από τους φεγγίτες του θόλου, δημιουργούν ένα ονειρικό περιβάλλον. Οι ιαματικές πηγές του Σιδηροκάστρου είναι γνωστές από τα βυζαντινά χρόνια και χρησιμοποιούνταν και κατά τη διάρκεια της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Το παλαιό βυζαντινό χαμάμ καταστράφηκε μερικώς κατά τους Βαλκανικούς πολέμους, όμως ανακαινίστηκε 2 φορές το 1930 και το 2000. Εξακολουθεί να προσφέρει τις υπηρεσίες του υπό την εποπτεία του Δήμου Συντικής. Στις πλαγιές του όρους Κερκίνη, οι Μπέλες, βρίσκονται τα Άνω Πορόια. Πρόκειται για ένα από τα ομορφότερα χωριά της χώρας μας που ξεχωρίζει για τα γραφικά σοκάκια και την ξεχωριστή μακεδονική αρχιτεκτονική του. Αποκαλούνταν στο παρελθόν και μικρή Κωνσταντινούπολη λόγω της ομορφιάς της. Ένα ακόμα μοναδικό χωριό της περιοχής είναι η Μακρινίτσα. Βρίσκεται ανάμεσα στις λίμνες Κερκίνη και Δοϊράνη σε υψόμετρο 400 περίπου μέτρων. Στην πλατεία του χωριού με τα τρεχούμενα νερά, κάτω από τη σκιά του πλατάνου, μπορείτε να απολαύσετε παραδοσιακά πιάτα με έμφαση στο βουβαλίσιο κρέας. Παράλληλα, ο επισκέπτης μπορεί να γνωρίσει τα χωριά του Παγκαίου, όπως η Νικήσιανη, η Μουσθένη, τα Λακοβίκια με τη μοναδική αρχιτεκτονική τους, αλλά και τα χωριά του Μενικίου, όπως τα Νταρνακοχώρια με το ξεχωριστό γλωσσικό τους ιδίωμα, αλλά και τη Νέα Ζίχνη, όπου σε μικρή απόσταση βρίσκονται τα ερείπια του κάστρου της Ζίχνας. Στο Ακριτοχώρη βρίσκεται το Ιερό Ησυχαστήριο Τιμίου Προδρόμου. Θυμίζει έντονα το Άγιο Όρος, αφού είναι χτισμένο στα πρότυπα της αγιορείτικης αρχιτεκτονικής της Ιεράς Μονής Ξενοφόντος, της οποίας και είναι μετόχη. Αποτελεί μοναδικό σημείο αναφοράς για την εκκλησιαστική αρχιτεκτονική. Οικοδομήθηκε σύμφωνα με τη βυζαντινή τεχνική και για δομικά υλικά χρησιμοποιήθηκαν πέτρα, μάρμαρο, κεραμικά τούβλα και καθόλου μπετόν. Κάθε πλευρά του έχει διαφορετική όψη. Η Ιερά Μονή Αγίου Γεωργίου Τρίμορφου είναι το χριστιανικό μοναστήρι που χτίστηκε από μουσουλμάνο που στη συνέχεια βαφτίστηκε χριστιανός. Από το μοναστήρι αναφέρεται ότι ξεκίνησε ο Μακεδονικός αγώνας, αφού οι Μακεδονομάχοι ντύνονταν μοναχοί για να μπορούν να δρουν ελεύθερα.
στην ευρύτερη περιοχή του παραρτήματος Κερκίνης, της Μονάδας Διαχείρισης Προστατευόμενων Περιοχών Κεντρικής Μακεδονίας του ΟΦΙΠΕΚΑ, ο επισκέπτης μπορεί να γνωρίσει μια άλλη Ελλάδα πιο αγνή και πιο όμορφη, να βιώσει ξεχωριστές στιγμές, να περιπλανηθεί στα μονοπάτια της ιστορίας, να αναζωογονήσει σώμα και πνεύμα. Γιατί αυτό δεν είναι ένα απλό ταξίδι, αλλά μια βιωματική εμπειρία. Το παρόν έργο συγχρηματοδοτήθηκε από την Ελλάδα και την Ευρωπαϊκή Ένωση.